Καλησπέρα και πάλι. Λοιπόν, αυτή τη φορά έχουμε το παπούτσι από την Πούμα, το οποίο λέγεται Comet 2 ή Alt Comet 2, αναφέρεται. Υπάρχει και το Comet 1. Και θα σας πω κατευθείαν τι παίζει. Λοιπόν, πάμε στα θετικά. Θετικά, νούμερο 1, η εφαρμογή. Βλέπετε και το Fit Plus. Παρά είναι άνετο, πιο άνετο από ό,τι πιστεύεις. Το Comet 1, για όσους έχετε περιέργεια, διότι η τιμή ακόμα καλά κρατεί, ομολογώ, δεν έπεσε και πολύ, έπεσε, αλλά αυτό τώρα είναι πιο κάτω, με έκπτωση ή με κάποιον κωδικό. Στην ουσία είναι εισάξια και δεν μπορείς να καταλάβεις. Λοιπόν, η άνεση είναι εδώ, δεν θα πω καλή, ανάλογα. Αν θέλεις πολύ ελευθερία, θα πας στο Comet 1. Αν θέλεις να νιώθεις ότι φοράς το παπούτσι, θα πάρεις αυτό. Διότι αυτό έχει άλλο αγκάλιασμα, πιο θεωρητικά σκληρό. Σκληρό εννοούμε μηδαμινά σκληρό, μη φανταστείς σκληρό που δεν αντέχεις. Και για τη στενότητα που ακούω, πράγματι φαίνεται σαν να έχει μια στενότητα, αλλά δεν κάτι. Δηλαδή, εγώ πήγα στο νούμερό μου, δεν πήγα πιο πάνω. Παρότι ήταν άνετο και πιο πάνω, φοριέται όμως. Αν είσαι πλωτήποδας ή έχεις κάποιο θεματάκι ή μεγάλη καμάρα ή χοντροπόδι, θα πας πιο πάνω. Έτσι. Είναι όμως πιο καλό. Το υλικό όλο αυτό εδώ είναι πολύ καλύτερο από το Comet 1. Πιο γερό, πιο ποιοτικό και πιο ενισχυμένο φαίνεται. Όπως και εδώ βλέπετε, αυτά είναι όλα με συνθετικό δέρμα. Πιο γερά είναι σε σχέση με το πρώτο. Γιατί το πρώτο το μπροστά του, ειδικά στο νερό, χάλια μαύρα ήταν. Αυτά τα παπούτσια δεν τα παίρνουμε για βροχή, να ξέρετε, και για νερά. Αυτά τα μοντέλα, βλέπετε και η φτέρνα, είναι πιο σκληρή, πιο ενισχυμένη. Γενικώς όλο αυτό το κομμάτι είναι ωραίο που βλέπετε. Πολύ ελαφρύ. Η εξωτερική σόλα, στην αρχή η soft ride που σας λέει, στην αρχή θα σας φανεί κάπως. Η soft ride, να ξέρετε, είναι μια τεχνολογία μετά από τη soft foam. Και ας φαίνεται ότι η άλλη είναι πιο καλή. Η αλήθεια είναι ότι ίσως σας φανεί πιο σκληρή. Με το περπάτημα όμως θα δείτε ότι τελικά είναι εισάξια και ίσως και καλύτερη. Δεν φοβάστε εδώ, είναι πολύ γερή. Έτσι. Δεν φοβάστε για το... Επειδή δεν έχει τον αφρό τύπου boost, δεν φοβάστε τόσο να κοπεί και να πέσει κάτι πάνω. Και καθαρίζεται κιόλας αυτό. Έτσι. Είναι και αυτό. Τώρα, η εξωτερική σόλα. Εντάξει, καουτσούκ, κλασικά. Πολύ διαφορετικό από το Comet 1 σε σχέδιο, αλλά εισάξιο σε ποιότητα. Δεν γλιστράει με τίποτα ούτε αυτό. Το Comet 1 για μένα έχει πιο καλό πάτημα. Γιατί είναι... εκείνο άνοιγε έτσι. Έτσι ήταν το σχέδιο. Άνοιγε, αν θυμάστε. Ενώ αυτό είναι μοτίβο στην ουσία. Μια χαρά όμως. Δεν χάνετε τίποτα. Για μένα και τα δύο να έχετε, κατά τη γνώμη μου. Αξίζουν και τα δύο. Σαν φθηνά παπουτσάκια στην άκρη για καμιά δουλίτσα, για παπούτσι που δεν θα το λυπάσει για ό,τι κάνει. Κομπλέ είναι. Και για βόλτα. Αλλά άμα θες ένα παπούτσι έτσι για να έχεις για τις στιγμές που δεν βγαίνεις, που δεν πας για βόλτα, αυτό είναι μια χαρά. Λοιπόν, το λογότυπο το βλέπετε. Βλέπετε, έχει κανονική γραμμή. Το βλέπετε το φάρδος. Και μπροστά που έρχεται και στενεύει στη μύτη, στενεύει ψηλά, δεν στενεύει από πολύ χαμηλά. Λοιπόν, τώρα εγώ έχω και το μαύρο, δεν μπορώ να... Δεν θα φάνουν όλα καθαρά εδώ. Το μαξι... Εδώ έχει κάτι σαν επένδυση. Δεν έχει μαξιλάρι ακριβώς. Αλλά αυτή τη φορά τα κορδόνια είναι καλά, είναι γερά. Και στο κλείδωμα, όταν δέσεις, κλειδώνει και η φτέρνα. Δεν κινείται. Στην ουσία είναι κανονικά, είναι παπούτσι τρεξίματος. Τώρα για φθορά και για αντοχή. Δεν το γνωρίζω διότι δεν το χρησιμοποιώ τώρα. Αλλά διαβάζω 50-50. Πολλοί έχουν πει ότι είναι κακοί. Μετά από κάτι μήνες χαλάσανε. Πολύ κακή ποιότητα. Εντάξει, παιδιά, σε αυτές τις τιμές να το περιμένετε αυτό. Τώρα, αν σε κάποιον βγει και αντέξει, οκ. Okay. Δηλαδή, αν όλο συνέχιζε με συνθετικό δέρμα, θα ήταν καλύτερο, πιο ανθεκτικό. Βέβαια, ποτέ μην παίρνει όρκο με τις εταιρείες. Γιατί να θυμάστε ότι ρίχνουν τη τιμή εσκεμμένα. Δεν το ρίχνουν επειδή μας αγαπάνε. Ξέρουν που τη ρίχνουν. Βλέπετε. Σας είπα πριν για το soft ride. Αυτό έχει και soft ride. Το πρώτο έχει soft foam σκέτο. Όμορφα.